όλοι οι αριστεροί. Σέρκα! Θα περνούν όλοι οι αριστεροί. Και τώρα χαιρετισμός που του στέλεχος της Θύρα 9 να πει για τη δράση της Θύρα 9, απολογισμός δράσης. Ακούστε με προσοχή, ενδιαφέρουν πάρα πολλά το που να πει. Δεν έχω πω να τραγουδήσω ρε. Ήρθε με τη βίτσα να χορκάτης. Το λοιπόν ρε κοπέγια. Εκ μέρους της σειράς 9 θέλω να σας ευχαριστήσω όλους που ήρθετε εδώ, που μας στηρίξετε. Το φεστιβάλ δείχνει ότι η Θύρα 9 είναι 100 χρόνια μπροστά από τους υπόλοιπους. Την ώρα που οι άλλες κερκίδες ακόμα προσπαθούν να οργανωθούν, η Θύρα 9 διοργανώνει φεστιβάλ. Και... Και την ώρα που οι άλλες κερκίδες προσπαθούν να οργανωθούν μέσα στο γήπεδο, η Θύρα 9 έχει και έντονη εξωγηπαιδική στάση και τούτο φαίνεται και από τις διάφορες εκδηλώσεις που κάνει, που πέρσι την εκδήλωση του Action Day για τον ΝΑΤΟ, που τη διαμαρτυρία, τη διαδήλωση για το φόνο του Αλέξη, με τους μετανάστες με τα εισιτήρια, και πρέπει όλοι μας να καταλάβουμε ότι η Θύρα 9 είναι μόνο την ώρα πας στην Κερκίδα και ότι έχουμε όλοι ρόλο να διαδραματίσουμε στο κοινωνικό πλαίσιο της Κύπρου. Τούτη συναυλία θέλω να την αφιερώσω σε όλους σας, σε όλους τους οργανωμένους οπαδούς της Ομόνοιας, σε όλους τους μη οργανωμένους οπαδούς, σε όλους τους περιθωριακούς, σε όλους τους ρομαντικούς, σε όλους τους αλανιάριες. Θέλω να την αφιερώσω σε όλον τον κόσμο των απλών, τον κόσμο των δικών μας. Μάμα, παπά. Και κλείνοντας θέλω να ευχαριστήσουμε τους ανθρώπους που ήρθαν δαμέ, που συμμετείχα για να γίνει τούτη εκδήλωση. Τον Αργύρη Ιωάννου που το σταθμό, που τον Άστρα, που την εκπομπή Μια Χαρά και Δυο Ροκάδες. Τους DJ από το Κιφίνες Radio. Το Fanning Gringo από την εκπομπή Το Τρένο Φάντασμα από το κανάλι 6. Το συγκρότημα Αγκομμένες Χορδές που τους ακούσαμε πριν λίγο και τους ευχαριστούμε. Το συγκρότημα που να ακούσουμε σε λίγο, τους ακουστικούς επιβάτες. Το συγκρότημα που να ακούσουμε σε λίγο, τους ακουστικούς επιβάτες. Το συγκρότημα που να ακούσουμε σε λίγο, τους ακουστικούς επιβάτες. Το συγκρότημα που να ακούσουμε σε λίγο, τους ακουστικούς επιβάτες. Το συγκρότημα που να ακούσουμε σε λίγο, τους ακουστικούς επιβάτες. Το συγκρότημα που να ακούσουμε σε λίγο, τους ακουστικούς επιβάτες. Το συγκρότημα που να ακούσουμε σε λίγο, τους ακουστικούς επιβάτες. Το συγκρότημα που να ακούσουμε σε λίγο, τους ακουστικούς επιβάτες. Το συγκρότημα που να ακούσουμε σε λίγο, τους ακουστικούς επιβάτες. Το συγκρότημα που να ακούσουμε σε λίγο, τους ακουστικούς επιβάτες. Το συγκρότημα που να ακούσουμε σε λίγο, τους ακουστικούς επιβάτες. Το συγκρότημα που να ακούσουμε σε λίγο, τους ακουστικούς επιβάτες. Το συγκρότημα που να ακούσουμε σε λίγο, τους ακουστικούς επιβάτες. Το συγκρότημα που να ακούσουμε σε λίγο, τους ακουστικούς επιβάτες. Το συγκρότημα που να ακούσουμε σε λίγο, τους ακουστικούς επιβάτες. Το συγκρότημα που να ακούσουμε σε λίγο, τους ακουστικούς επιβάτες. Το συγκρότημα που να ακούσουμε
τον DJ με Gusta 9 μπορεί να μας κρατήσει παρέαντες πριν τις πρωινές ώρες. Και επίσης ευχαριστούμε πολλά το kifines.com και το Monia News, το οποίο είναι τα μόνα που μας στηρίζουν. Και σας παρακαλούμε να μπαίνετε μέσα στα site τους να θωρείτε τα νέα μας. Και επίσης ευχαριστούμε τα κλιμάκια του μπάσκετ, του βόλεϊ, του φούτσαλ, τα παγιά μέλη της Ομόνιας, στελέχη, μέλη της διοίκησης που ήρθαν δαμέ και συμμετείχαν, στηρίξαν μας. Και ευχαριστούμε, εγώ προσωπικά ευχαριστώ τούτους όλους τους ανθρώπους που βοηθήσαν για να στηθούν το πράγμα, που κάθονταν μέσα στον οίκιο και στείναν τις τέντες, που δουλεύουν και δρώνουν για τα φαγιά. Ευχαριστούμε που να μείνετε μετά μας βοηθήσετε να ξυστήσουμε. Μπράβο, μπράβο. Ούλους σας, άτι. Επιβιβαστείτε με ροκ.